Παναγιώτη της Φερνής, με τον Παπαφλέσσα, μπροστά πάει η Διατρόπολης, Παπατήρκα. Ένα λίγη βαράκι, βαστάει ένα μακρύνο, δύο φορές θα του βάλει του σταυρό και προχωρεί λεβέντικα. Πίσω του έρχεται το κουρλοκέρι του πιστών, ο Παπαφλέссας, αψηλός, με λαψός φαινομοσύνη, ζωσμένος δυο σγές άρματα, φαντάζεις απολέμματος. Ρίχτα ένα γύκτη στο σπαθί του, δεν σηκώνει στο πλευρό του ο καπετάν Νικήτας και ο καπετάν Μιας, Πλεσέη, ο Μικροπέτροβας, ο Ταριώτης και πίσω ο Λάκκεβας και γελωμένα μαλλικάρια. Να και τα ηρωικά παλικάρια της Μαφίας, με μπροστάριδες τον παλιό Φερέχιανα Κονσαρά και το θρηλυκό Παπατσόνι προβάλλουν μεγαλόπρεπα και τα ιωκαμένα ροδαλά πρόσωπά τους. Τα φερές αρματοσιές τους, υπερήφανοι, συγκινημένοι και πίσω τους ένα τσούρμο από παλικάρια που στο πρόσωπό τους είναι ζωγραφισμένη χαρά, γιατί σε λίγο θα ανοίξει το στροφέρι και θα το ροδίξει. Η τζόκινη γούνα του, το βυσινίνι χρυσά του διάκο του γούνι του, τα μακριά και ορισμένα μουστάκια του, το ροδαλό πρόσωπό του, το πασαλίδι του καμάρι του, τις χρυσοπλούδιτες πιστόλες του την αυτοκιά του. Γύρω του στουρμώνει το πλήθος του πασαλίδων αγιάδων να δείχνει να καμαρώσει την πρώτη κεφαλή της επανάστασης και ακολουθούν καπεταναίοι καρματωμένοι μανιάδες. Να ο καπετάν Μιάς Μαυρομιχάλης, ο Μούτζιος, οι άλλοι Μαυρομιχάλης, ο καπετάν Χριστέας, οι Πατριαρχαίοι, οι Κουδέλιδες, ο Λιάς Χρυσοσπάτης, ο Δελετσανάκος, οι Παναγιώτανοι, όλοι οι ειδικοί μάλλοι, λεγανώσουν πως τα τελεία επίσης επακλά, σωστοί δυνατές, και σκύφα να κοστέψουν μαζί. Από Καρδιοφίλη μέχρι Παντά. Να και ο καπετάν Θοδωρής Κολοκοτρώνης, κορώνα και κεφαλή της Μαρίζης και Φουριάς, με την πολεμική περικεφαλαία του, 52 χρονών λεβέντης, γεροδεμένος, με παδίες πλάτες, μαύρα βασά φούδια, γερακίσα μάτια, κακή, μπουζουκίνη το μουστάκι, στριμμένα κάτω μακριά μαλλιά, σωστή αλογουρά, που πέφτουν σαν μεξούδα στο δεξί ώμο, πανταχτερή φέρνει, ασημοκέντητα του ζουλούκια, πιστόλα και ξενοχάντερα στη ζώση. Μαζί με αυτόν, στο ίδιο μπουλούκι, ο Νικηταράς, ο Ταγρές, ο Αναστάσιος Περωτής, ο Παναγιώτης Βουκοβάλας, οι Μπουρέοι και άλλοι, και εξοπλίσω τους ένας ζωστός και χαρούμενα γυναικόπουλα. Προχωρούν μέσα από το πλήθος, ενώ η πολιτεία σύγεται από τα τρουμπούδια, τις διαχές και τους αναλαγμούς της χαράς, στην ελευθερωμένη οριά. Ο πρώτος σύγκυρος της εκλογικής και θα στέρψει με την ελευθεριά τα άλματα των Ελλήνων. Έπειτα αγκαλιάζονται, καπεταναίοι και προεστοί και φιλιώνται και κλαίνουν όλοι οι άντρες, γυναίκες, γέροι, ως και αυτά τα λαγαδόπουλα που κρατάνε τα ξεφτέρωτα. Για πρώτη φορά νιώθουν την ελευθεριά τους και στέκουν ντούρα ή σαραμπάδα τα κορμιά τους. Τώρα είναι παρόντες όλοι, πίχταρα το ψυχομέτρη, καλαματιανοί, μανιάτες, γαραζέοι. Και οι παπάδες όλοι φορούν τα ιερά τους σάμπια και ο ίσιος τους στην Άγια του την ώρα κι όλα βρίσκα από το περιστεριού της σκάλα. Έτσι συγκεντρωμένοι όλοι μαζί δίνουν τον ίδιο λόγο που έδιναν οι αρχαίοι Έλληνες οπλίτες, οι ελεύθεροι πολίτες της Θεσμανικής Δημοκρατίας. Κατεσχυνώ τα όπλα τα ιερά, ου κατεσχυνώ τα όπλα τα ιερά, ου δεν καταλήψω τον παραστάτη, ου δεν καταλήψω τον παραστάτη, ότο αν στοιχήσω, ότο αν στοιχήσω, αμυνώ υπέρ ιερών και υπέρ οσίων, αμυνώ υπέρ ιερών και υπέρ οσίων,
Ότο αν στοιχήσω, και μόνος και μεταβολών. Την πατρίδα ουκ ελάσω παραδώσω. Λίο δε και αρίο όσοι παραδέξομαι. Και επικοήσω τον αεκρινότον εφρόνος. Και τις θεσμείς της ιδρυμένης πίσωμε. Και ους τεινάς το πλήθος ιδρύσιτε ομοφόνος. Και αν τις ανερρίπτους θεσμούς. Ημί πείθετε. Ουκ επιτρέψω. Αμυνώ και μόνος και μετά πάντων. Και ιερά και πάτρια τιμήσω. Προειδοποίησης εις τας ευρωπαϊκάς αυλάς εκ μέρους του φιλογενούς αρχιστρατείου των Σπαρτιατικών στρατευμάτων Πέτρου Μαυρομιχάλη και της Μεσσηνιακής Συγκύρου. Ο ανυπόφορος δικός της Οθωμανικής τυραννίας εις το διάστημα ενός και πέκνα αιώνος κατήχησε εις μια ακμή ώστε να μην μείνει άλλος στους δυστυχείς Πελοποννησίους του Εκούς, είναι μόνο πνοή, και αυτή διαναωθεί κυρίως στους εγκαρδίους των αναστεναγμούς. Εις μια αυθυνόντες αυτή ανεκατάσταση, στερεμένη από όλα τα δικιά μας, με μία λεγόμενο ο φόνος, αποφασίσαμε να λάβουμε γράμματα και να ορμήσουμε κατά των τυράννων. Πάσα προς Ελλήνους μας πατρία και διχόνοια, ως καρδί της τυραννίας, απελήφθησαν εις τον βυθόν της λύθης, και άπαντες πνέωμεν πρωίν ελευθερίας. Εχείες ημών, δεδεμένα μέχρι του μήνα από τα σιδεράς αγίσους της βαρβαρικής τυραννίας, ελήφθησαν ήδη και υψώθησαν μεγαλοψύχους και έλαβαν τα όπλα προς μηδενισμό της δεδεμηράς τυραννίας. Οι πόδες ημών, οι περιπατούντες σε νυχτή και ημέρα, εις τα συγκαρεύσεις τα σπλάχους, τρέχουν εις απόκτηση των δικαιωμάτων μας. Η κεφαλή μας, η κλίνωση των αυτιών από τον βαρύ των μουσικών, τον απετείναξε κι άλλο δε φρονεί, είναι την ελευθερία. Η γλώσσα μας είναι δυνατούσα να προφέρει λόγο, εκτός των αναφερών παρακλήσεων προς εξηλαίωση των βαρβάρων τυράννων. Τώρα μεγαλοφόνος φωνάζει και κάνουν ένα αντυχείο είναι το γλυκύτατο όνομα της ελευθερίας. Εν μη λόγω, όλοι αποφασίσαμε ή να ελευθερωθόμεν ή να αποθάνουμε. Τούτο είναι και προσκαλούμενο επιμόνος που της Ελλονή και βοήθεια όλων των εξεγενισμένων ευρωπαϊκών γενών, ώστε να δυνηθούμε να φτάσουμε ταχύτερον εις των ιερών και δίκαιων σκοπών μας και να λάβουμε τα δικιά μας, να αναστήσουμε το ταλαιπωρημένο ελληνικών γένους μας. Δικαίω το λόγο η μήτρη μας Λάς, εκ της οποίας και εμείς φωτίστητε, απαιτεί ως ελπάχητον φιλάνθρωπον συντονής σας και δια χρημάτων και δια όπλων και δια συμβουλής, τις οποίες είναι ευέλπιδες ότι θέλει αξιοθόμενη. Και εμείς θέλουμε σε ομολογή άκραν υποχρέωση και εν καιρό θέλουμε δείξει και πραγματικό στην υπέρ της συντονής σας ευγνωμοσύνη μας. 1821 Μαρτίου 23 εν Καλαμάτα, εκ του Σπαρτιατικού στρατοπέδου, Πέτρος Μαυρομιχάλης, αρχιστράτηγος του Σπαρτιατικού και Μεσσηνιακού στρατού. Έλληνες, ήρθε η ώρα που με μια ψυχή και μονιασμένοι θα αναστήσουμε το γένος μας. Πρώτος εγώ και όλοι μαζί ας πανηγυρίσουμε τη σημερινή μας νίκη.
Πού είσαι